Η Πομπεΐα υπήρξε μια συνεχώς αναπτυσσόμενη πόλη στη νότια Ιταλία, κοντά στη σημερινή Νάπολη. Βρισκόταν στην έφορη πεδιάδα της Καμπανίας, στους πρόποδες του Βεζούβιου και αποτελούσε μία από τις πιο πολυτελείς και πλούσιες περιοχές της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Αν και συχνά συνδέεται με τους Ρωμαίους, η πόλη είχε ελληνικές ρίζες, μιας και ιδρύθηκε τον 5ο αιώνα π.Χ. από Έλληνες απίκους, οι οποίοι εκμεταλλεύτηκαν το έφορο έδαφος και τη στρατηγική θέση της. Αργότερα, η Πομπεΐα κατακτήθηκε από τους Ρωμαίους και εξελίχθηκε σε ένα πολυσύχναστο εμπορικό και πολιτιστικό κέντρο με έντονες ελληνορωμαϊκές επιρροές στην αρχιτεκτονική και τον τρόπο ζωής των κατοίκων της. Με πληθυσμό που εκτιμάται μεταξύ 15 και 30.000 κατοίκων, η πόλη ήταν διάσημη για τις πολυτελείς επαύλεις, τις αγορές, τα θέατρα και τα δημόσια λουτρά της. Οι αμπελώνες της παρήγαγαν εξαιρετικό κρασί και η Πομπεΐα αποτελούσε αγαπημένο θέρετρο για τους εύπορους Ρωμαίους. Ωστόσο, η γυτνίαση με τον Βεζούβιο αποδείχθηκε μοιραία. Το 62 μετά Χριστόν, ένας ισχυρός σεισμός κατέστρεψε μεγάλο μέρος της πόλης, προμηνύοντας το επερχόμενο καταστροφικό γεγονός. Οι μικρές σεισμικές δονήσεις συνεχίστηκαν τα επόμενα χρόνια, ακόμα και την παραμονή της καταστροφής, αλλά οι κάτοικοι συνηθισμένοι στους σεισμούς δεν έδωσαν ιδιαίτερη σημασία. Στις 24 Αυγούστου του 79 μετά Χριστόν, η Πομπεΐα ξύπνησε σε μια συνηθισμένη ζεστή καλοκαιρινή μέρα. Λίγες ώρες αργότερα όμως, ο ουρανός σκοτίνιασε και ο θάνατος άρχισε να πέφτει από ψηλά. Το πρώτο προμήνυμα της καταστροφής ήταν ένα πυκνό σύννεφο σκόνης που ανασηκώθηκε ξαφνικά στον αέρα, καλύπτοντας την πόλη. Ακολούθησε ένας εκκοφαντικός ήχος σαν βρυχυθμός κάποιου αρχαίγονου τέρατος, καθώς ο Βεζούβιος ξέσπασε με ορμή. Το τέρας αυτό δεν είχε σάρκα και οστά. Ήταν ένα καυτό κύμα λάβας, στάχτης και δηλητηριωδών αερίων, που μέσα σε λίγα λεπτά άρχισε να σαρώνει τα πάντα στο πέρασμά του. Η οργή του ηφαιστείου διήρκεσε 2 εφιαλτικές ημέρες. Αρχικά, για περίπου 18 ώρες, μια αδιάκοπη βροχή ελαφρόπετρας και τέφρας κάλυψε την πόλη, δημιουργώντας πανικό, αλλά δίνοντας και μια τελευταία ευκαιρία σε όσους μπορούσαν να διαφύγουν. Οι αρχαιολόγοι έχουν εντοπίσει περίπου 1150 πτώματα, ένδειξη ότι πολλοί κατάφεραν να γλιτώσουν σε εκείνη τη φάση. Όμως, κατά τη διάρκεια της νύχτας, η κατάσταση έγινε εφιαλτική. Καυτά τοξικά νέφη πυροκλαστικής ροής ξεχύθηκαν από τον κρατήρα του Βεζούβιου, κινούμενα με ταχύτητα εκατοντάδων χιλιομέτρων την ώρα. Πολλοί προσπάθησαν να γλιτώσουν τρέχοντας προς τη θάλασσα, ελπίζοντας ότι τα πλοία θα τους έσωζαν. Όμως ο ουρανός έβρεχε πέτρες και τεράστια κομμάτια ηφαιστειακού υλικού που έπεφταν με τρομακτική δύναμη ακόμα και χιλιόμετρα μακριά από τον κρατήρα, σκοτώνοντας πολλούς σε αυτή την ίστατη προσπάθεια διαφυγής. Όταν το ηφαίστειο ηρέμησε το απόγευμα της δεύτερης μέρας, η Πομπεΐα και οι γύρω περιοχές δεν υπήρχαν πια. Το παχύ στρώμα στάχτης που είχε καλύψει τα πάντα και η πυκνή δηλητηριώδης ομίχλη που είχε κατακλείσει την ατμόσφαιρα δεν είχαν αφήσει τίποτα ζωντανό. Υπολογίζεται ότι περίπου 12.000 ψυχές χάθηκαν εκείνες τις εφιαλτικές ώρες, θαμμένες κάτω από τόνους στάχτης ή παγιδευμένες στη θάλασσα σε μια απέλπιδα προσπάθεια να ξεφύγουν. Και εκείνοι που συνειδητοποίησαν πως δεν υπήρχε σωτηρία δεν έτρεξαν, δεν φώναξαν, δεν πάλεψαν. Έκαναν το μόνο που μπορούσαν, αγκάλιασαν τους αγαπημένους τους και περίμεναν. Η τελευταία τους στιγμή έγινε μια σιωπηλή αποδοχή της μοίρας τους. Μια στιγμή που έμεινε παγωμένη στον χρόνο, αιώνες μετά, μέσα στα απολιθωμένα σώματα που βρέθηκαν στις ανασκαφές. Η έκρηξη του Βεζούβιου είναι ένα από τα πιο καλά καταγεγραμμένα φυσικά φαινόμενα της αρχαιότητας, χάρη στις επιστολές του Πλίνιου του Νεότερου. Ως αυτόπτης μάρτυρας της καταστροφής, περιέγραψε με συγκλονιστικές λεπτομέρειες το χάος που επικράτησε. Στα γραπτά του αναφέρει πως η ηφαιστειακή στάχτη σκέπασε τον ουρανό, κρύβοντας τον ήλιο, και πως εκατοντάδες άνθρωποι πάλευαν να σωθούν, κολυμπώντας μέσα σε ένα φλεγόμενο πέπλο στάχτης και καυτών αναθυμιάσεων. Όμως δεν είναι μόνο οι μαρτυρίες του Πλίνιου που μας δίνουν εικόνα της ζωής και της τραγικής μοίρας της Πομπεΐας. Τα ίδια τα ηφαιστειακά υλικά λειτουργήσαν σαν ένας απροσδόκητος ιστορικός συντηρητής.
Όταν η λάβα και η βροχή από ελαφρόπετρα κατακρύμνησαν την πόλη, κάλυψαν τα πάντα τόσο γρήγορα που η Πομπία μετατράπηκε σε ένα φυσικό καλούπι. Τα υλικά αυτά, σαν ένας αρχαίος γύψος, αποτύπωσαν κάθε λεπτομέρεια, κτίρια, αντικείμενα, ακόμα και τις τελευταίες στιγμές των ανθρώπων. Όταν οι αρχαιολόγοι ξεκίνησαν τις ανασκαφές αιώνες αργότερα, βρήκαν μια πόλη που είχε μείνει ανέγκυχτη από τον χρόνο. Οι τοιχογραφίες διατηρούσαν ακόμα τα χρώματά τους, οι δρόμοι και τα σπίτια έμοιαζαν έτοιμα να ξαναγεμίσουν ζωή. Αλλά αυτή η εντυπωσιακή ανακάλυψη είχε και ένα τραγικό πρόσωπο. Χιλιάδες ανθρώπινα σώματα αποκαλύφθηκαν μέσα στη στάχτη, παγωμένα στις τελευταίες στιγμές τους. Παιδιά που έπαιζαν, άνθρωποι που γευμάτιζαν αμέριμνοι, εργάτες που δεν πρόλαβαν να αντιδράσουν, ζευγάρια και οικογένειες που έσφιγγαν ο ένας τον άλλο σε μια ίστατη προσπάθεια να βρουν παρηγοριά. Εκτός από τους ανθρώπους, διασώθηκαν και αμέτρητα στοιχεία της καθημερινής ζωής. Πολυτελείς επαύλεις με επιβλητική διακόσμηση, μαγαζιά, δημόσια λουτρά και προσωπικά αντικείμενα. Όλα ανέγκυχτα, σαν να περίμεναν τους ιδιοκτήτες τους να επιστρέψουν. Έτσι, η Πομπία δεν είναι απλώς ένα αρχαιολογικό έβριμα. Είναι μια ολόκληρη στιγμή της ιστορίας, παγωμένη στον χρόνο. Ένας βουβός μάρτυρας μιας από τις μεγαλύτερες τραγωδίες της αρχαιότητας. Για πολλά χρόνια, η επικρατούσα άποψη ήταν ότι η έκρηξη του Βεζούβιου συνέβη στις 24 Αυγούστου του 79 μετά Χριστόν, ημερομηνία που αναφέρεται και στις επιστολές του Πλίνιου του Νεότερου. Ωστόσο, πρόσφατες έρευνες αμφισβητούν αυτή την εκδοχή, αποκαλύπτοντας νέα στοιχεία που υποδηλώνουν πως η καταστροφή έλαβε χώρα αργότερα, μέσα στο φθινόπωρο. Ο Πλίνιος, που έγραψε την αφήγησή του 25 χρόνια μετά την καταστροφή, μπορεί να είχε κάνει λάθος στην ημερομηνία. Το 2018, οι αρχαιολόγοι ανακάλυψαν μια επιγραφή από άνθρακα σε ένα σπίτι της Πομπίας, η οποία τοποθετεί την έκρηξη στις 17 Οκτωβρίου. Αυτό το έβριμα ενισχύει τη θεωρία ότι η τραγωδία συνέβη αργότερα από ό,τι πιστευόταν αρχικά. Πέρα από την επιγραφή, και άλλα στοιχεία στηρίζουν αυτή την άποψη. Οι σωροί των θυμάτων που βρέθηκαν στις ανασκαφές δεν φορούσαν ελαφριά καλοκαιρινά ενδύματα, αλλά πιο ζεστά ρούχα, κατάλληλα για δροσερό φθινοπορεινό καιρό. Επιπλέον, τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά που εντοπίστηκαν στα καταστήματα της πόλης ήταν είδη που ευδοκιμούν τον Οκτώβριο, ενώ τα τυπικά καλοκαιρινά φρούτα της εποχής του Αυγούστου είχαν ήδη αποξηρανθεί και αποθηκευτεί για τον χειμώνα. Όλα αυτά τα ευρήματα δείχνουν ότι η Πομπία μπορεί να θαύτηκε κάτω από την οργή του Βεζούβιου όχι στο τέλος του καλοκαιριού, αλλά βαθιά μέσα στο φθινόπωρο, αλλάζοντας όσα γνωρίζαμε μέχρι σήμερα για αυτή την ιστορική καταστροφή. Χάρη στις αρχαιολογικές ανασκαφές, η τραγωδία της Πομπίας έχει αποκαλυφθεί σε όλο της το μεγαλείο, επιτρέποντάς μας να δούμε με τα ίδια μας τα μάτια τα απομεινάρια μιας πόλης που χάθηκε σε μια στιγμή. Σήμερα, χιλιάδες επισκέπτες σειραίουν στον ιστορικό αυτό χώρο, θέλοντας να βιώσουν από κοντά το αποτύπωμα μιας από τις πιο συγκλονιστικές φυσικές καταστροφές της αρχαιότητας. Η Πομπία αποτελεί έναν από τους πιο δημοφιλείς αρχαιολογικούς προορισμούς στον κόσμο εδώ και πάνω από 250 χρόνια. Με περίπου 2 εκατομμύρια επισκέπτες ετησίως, συγκαταλέγεται στα σημαντικότερα αξιοθέατα της Ιταλίας. Ως μέρος του Εθνικού Πάρκου του Βεζούβιου, ανακηρύχθηκε Μνημείο Παγκόσμιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς από την UNESCO το 1997. Ωστόσο, η τεράστια τουριστική κίνηση άρχισε να γίνεται δυσβάσταχτη για την αρχαία πόλη, η οποία ήδη είχε επιβαρυνθεί από τη φθορά του χρόνου. Προκειμένου να μειωθεί η πίεση στον αρχαιολογικό χώρο, οι υπεύθυνοι αποφάσισαν να διευρύνουν τις επισκέψεις και στις γειτονικές πόλεις που επλήγησαν επίσης από την οργή του Βεζούβιου, όπως το Ηράκλειον και οι Σταβίες. Παράλληλα, οι έντονες βροχοπτώσεις των τελευταίων ετών έχουν προκαλέσει σοβαρές φθορές στα ερείπια της πόλης, περιορίζοντας σημαντικά την πρόσβαση των επισκεπτών. Η Πομπία, αν και σταμάτησε να αναπνέει το 79 μετά Χριστόν, εξακολουθεί να παλεύει για την επιβίωσή της. Το μεγάλο ερώτημα είναι αν θα μπορέσουμε να διαφυλάξουμε αυτή τη μοναδική πόλη που αποτελεί μαρτυρία της ιστορίας, ή μήπως η φθορά του χρόνου και η ανθρώπινη παρέμβαση θα την εξαφανίσουν για δεύτερη φορά.